να του δώσουμε και μία λαμπάδα επειδή είναι πολύ καλό παιδί. Μία ωραία λαμπάδα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Να φωτίσουν τα πρόσωπα των παιδιών που νοσηλεύονται στην παιδιατρική κλινική του νοσοκομείου, θέλησαν ο Δήμαρχος Χανίων Παναγιώτης Σημανδυράκης μαζί με στελέχη του ΔΟΚΙΠ που μοίρασαν ευχές και δώρα εν ώψη των Άγιων ημερών του Πάσχα. Είστε καλά με το καλά σπίτι σας. Να δώσουμε ευχές για ταχύ ανάρρωση στους μικρούς συμπολίτες μας που βρίσκονται εδώ και δέχονται τις υπηρεσίες των γιατρών και των νοσηλευτικού προσωπικού εν ώψη του Πάσχα. Να τους ευχηθούμε από καρδιάς να είναι πολύ σύντομα στο σπίτι τους και αυτές οι περιπέτειες υγείας που περνούν να είναι απλά αναμνήσεις σε λίγο καιρό. Να τους ευχηθούμε γρήγορη ανάρρωση και αποκατάσταση της υγείας τους. Καλό Πάσχα με υγεία και να γυρίσουν στα σπίτια τους, τους αγαπημένους τους ανθρώπους, τις οικογένειές τους. Βρέφη και παιδιά που ταλαιπωρούνται από ιώσεις, λοιμώξεις του αναπνευστικού και από άλλα προβλήματα υγείας θα περάσουν τη μεγάλη εβδομάδα στην παιδιατρική κλινική. Θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε τον Δήμαρχο Χανίων όπως και τον Δημοτικό Οργανισμό Κοινωνικής Πολιτικής και Παιδείας για τόσο καλέσθητα πράγματα, καλούδια που μας φέρανε, λαμπάδες και πράγματα που φτιάξανε μικρά παιδάκια και απευθύνονται σε μικρά παιδάκια. Ευχαριστούμε πολύ από καρδιάς. Ο Δήμαρχος Χανίων εξέφρασε τη στήριξη και τη συμπαράσταση της τοπικής κοινωνίας στα πρόσωπα των γιατρών, των νοσηλευτών και εργαζομένων του νοσοκομείου που προσφέρουν τις υπηρεσίες τους έχοντας να αντιμετωπίσουν ταυτόχρονα τις συνέπειες της υποστελέχωσης. Όλα αυτά βέβαια συνοδεύονται από την σημασία που οφείλουμε όλοι να δίνουμε στο δημόσιο σύστημα υγείας, στις υπηρεσίες που παρά τις δυσκολίες συνεχίζει και παρέχει σε υψηλό επίπεδο το Γενικό Νοσοκομείο, στον αγώνα που δίνουν οι γιατροί και το νοσηλευτικό προσωπικό και να στείλουμε ένα μήνυμα εκ μέρους της τοπικής κοινωνίας ότι είμαστε δίπλα τους. 16 παιδιά νοσηλεύονται σήμερα στην παιδιατρική κλινική του νοσοκομείου Χανίων και πολλά από αυτά θα κάνουν Πάσχα νοσηλευόμενα.